Συντρόφισσες και σύντροφοι, θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Κυρίως θέλω να ευχαριστήσω τους εκπρόσωπους της τοπικής αυτοδιοίκησης, τον Περιφερειάρχη, τον Δήμαρχο της Κοζάνης, τους εκπροσώπους της αυτοδιοίκησης που παρακολουθούν, συμμετέχουν στην ανοιχτή προγραμματική διαβούλευση. Να ευχαριστήσω για την παρουσία τους τους εκπροσώπους των επιστημονικών φορέων, των συνδικαλιστικών φορέων της περιοχής και όλους εσάς, τους απλούς πολίτες, τους ανθρώπους του Μόχθου, τους εργαζόμενους, τους αγρότες, τους μικρομεσαίους, που έχετε ένα ειλικρινές ενδιαφέρον. Όχι μόνο να σταματήσουμε αυτή την καταστροφική πορεία για τον τόπο, αλλά να συζητήσουμε, να διαβουλευτούμε, να συνθέσουμε για το πώς θα υλοποιήσουμε μια διαφορετική προοπτική για τον τόπο μας. Και αισθάνομαι ιδιαίτερα μεγάλη χαρά που βρίσκομαι για μια ακόμη φορά στον τόπο σας, για μια ακόμη φορά ανάμεσά σας. Γιατί αυτό που γίνεται εδώ στην περιοχή σας, αλλά και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας, της πατρίδας μας, το τελευταίο διάστημα, είναι για μένα το πραγματικό φως στο βάθος του τούνελ. Αυτό και όχι οι προπαγανδιστικές ανοησίες που ακούγονται κάθε τόσο από εκείνους που δεν κάνουν τίποτα άλλο από το να σκάβουν ακόμα πιο βαθιά το λάκκο για τη χώρα, για τη δημοκρατία, για τους ανθρώπους. Ο ελληνικός λαός είναι το φως στο βάθος του τούνελ. Ο όρθιος ελληνικός λαός, με το κεφάλι ψηλά, με αξιοπρέπεια, με αυτοπεποίθηση και όχι με φόβο και μυρολατρεία, όπως κάποιοι τον θέλουν. Αυτό που γίνεται σήμερα εδώ είναι μια σπουδαία δουλειά. Αποδεικνύει ότι δεν περιμένουμε απαθείς, σαν όριμο φρούτο, να πέσει στην αγκαλιά μας η διακυβέρνηση του τόπου, αλλά σχεδιάζουμε με αγωνία την επόμενη μέρα και ταυτόχρονα δίνουμε τις μάχες μας στη Βουλή, στην αυτοδιοίκηση, στους τόπους δουλειάς και δημιουργίας, στον πολιτισμό, για να αλλάξει αυτό που κάποιοι θέλουν να εμφανίσουν ως αναλύωτο. Και δίνουμε επίσης τη μάχη μαζί με τους ανήσυχους ανθρώπους, όπου και αν ανήκουν πολιτικά, για να ανοίξουμε δρόμους ανάπτυξης, με λαϊκή συμμετοχή, οικολογική ισορροπία και κοινωνική δικαιοσύνη. Γιατί πολλές, ξέρετε, μικρές φλόγες στο σκοτάδι μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Από την Κρήτη, όπου βρέθηκα το προηγούμενο Σάββατο, ως την Αλεξανδρούπολη που θα βρεθώ αύριο, η Ελλάδα, ξέρετε, πλημμυρίζει από χιλιάδες, εκατομμύρια μικρές φλόγες, που όταν όμως ενωθούν μπορούν να γίνουν μια μεγάλη φωτιά, ένα τεράστιο και εκσταμβωτικό φως, μια ελπίδα που θα γίνει βεβαιότητα. Η Ελλάδα θα γυρίσει σελίδα. Χθες δίναμε τη μάχη κατά της μεγάλης καταστροφής, σήμερα δίνουμε με αυτοπεποίθηση τη μάχη της μεγάλης μεταστροφής. Και αύριο ήρθε η ώρα του λαού! Ήρθε η ώρα του λαού! Και αύριο, φίλες και φίλοι, με τη νέα χρονιά θα κάνουμε τη μεγάλη στροφή. Η πατρίδα μας αφήνει πίσω της το καθεστώς της διαφθοράς και της διαπλοκής. Το καθεστώς των πελατειακών σχέσεων, της βρωμιάς και της μιζέριας. Το καθεστώς που χρεοκόπησε το λαό για να επιβιώσει το ίδιο και οι άνθρωποι που το υπηρετούσαν. Η Ελλάδα θα γυρίσει σελίδα. Ο ΣΥΡΙΖΑ, καθώς όλα δείχνουν, θα είναι αυτός που θα αναλάβει το τιμόνι, η βαριά ευθύνη δηλαδή. Η βαριά ευθύνη όχι να διχάσει τους Έλληνες. Η βαριά ευθύνη να ενώσουμε τους Έλληνες για να ξαναχτίσουμε την πατρίδα μας. Και εδώ είναι η μεγάλη μας διαφορά.
Αυτοί διχάζουν και γκρεμίζουν, εμείς ενώνουμε και θέλουμε να ξανακτήσουμε την πατρίδα μας σε στέρεες βάσεις αξιοπρέπειας και πρακτικής. Όχι όμως για να ακολουθήσουμε την πεπατημένη των εντολών των προαπαιτουμένων